Αυθεντική γεύση ξεκίνησε το 1978 και συνεχίζεται μέχρι σήμερα. Παραδοσιακά προϊόντα Curas. Εδώ η παράδοση συναντά την ποιότητα και δημιουργεί έναν κόσμο μοναδικών απολαύσεων που σας ταξιδεύουν χρόνια πίσω στην απαράμιλη γεύση του παρελθόντος. Ανακαλύψτε την αρμονία του χαλβά τρικάλων, την εκλεκτή αίσθηση των λουκουμιών μας και την αφράτη υφή των λουκουμάδων μας. Αυθεντικά προϊόντα που διατηρούν αναλύωτη τη γεύση και το χαρακτήρα τους. Χρησιμοποιούμε μόνο τα πιο εκλεκτά υλικά και ακολουθούμε παραδοσιακές συνταγές που έχουν κληροδοτηθεί από γενιά σε γενιά. Ανακαλύψτε την ιστορία που κρύβεται πίσω από κάθε γεύση και μοιραστείτε αυτήν την ανεπανάληπτη εμπειρία με τους αγαπημένους σας. Curas. Θα μας βρείτε σε διάφορα μέρη της Ελλάδας, σε φεστιβάλ και εμποροπανήγυρις. Τηλέφωνο 6947 237 200. Παραδοσιακά προϊόντα Curas. Η απόλυτη γευστική εμπειρία που ξεκινά από το 1978 και συνεχίζει να γράφει ιστορία